Κύριος Οικονόμου-Απόστολος, Ζους Ζευγολάτριος. Θα ήθελα να πω ότι όλοι οι άνθρωποι που είναι καλοί άνθρωποι είναι χρήσιμοι στο κοινωνικό τους περίοικο σύνολο και είναι χρήσιμοι γενικά στην ανθρωπότητα. Θα έπρεπε οι καλοί άνθρωποι θεμολογικά να είναι ένας κανόνας στην παγκόσμια πραγματικότητα, εφόσον είναι η πλειοψηφία, και όχι μια εξαίρεση αν είναι η μειοψηφία. Οι καλοί άνθρωποι, να είμαστε ειλικρινείς, είναι αυτός ο οποίος αγαπά τον συνάνθρωπο και είναι λογικός. Η λογική θα πει με λίγα λόγια να κάνεις έναν αριθμό δικαιοπρόσωπο απογόνων, το οποίο μπορείς να τα μεγαλώσεις άνετα, σωστά, να τους δώσεις το Ολυμπιακό φως της ζωής, στη γέννα των καλών ανθρώπων, και να αφήσουν για αυτοί το ωραίο τους Θέα Αθήνα στους επόμενους απογόνους, και η ζωή συνεχίζεται με ωραίες καταστάσεις, ωραίες συνθήκες και με ωραία έργα τέχνης δημιουργώντα τον ανθρώπο. Μέσα στο πλαίσιο αυτό θα ήθελα να πω ότι όλοι είμαστε ανθρώποι παράλληλα, όλοι είμαστε πλάσματα της ζωής, και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα φαινόμενα ουσιαστικά είναι η επιρροή και οι κανόνες επιρροής επί των φαινομένων. Μέσα στο πλαίσιο αυτό σημασία έχει να αφήνουμε θετικά έργα, μεγαλουργήματα, φως, φανάρι και πρότυπα για όλους τους ανθρώπους. Εγώ με λίγα λόγια, ο κ. Οικονόμου-Απόστολος, ο Ζους Ζευγολάτριος, δημιουργώ μια δισκοτέκ η οποία θα είναι ένα πρότυπο παγκόσμια για να μπορεί να διασκεδάζουν και να χορεύουν όλοι παγκοσμίως και να απολαμβάνουν το ωραίο. Θα μπορούσα να είχα μέσα πλειολόγους ένα αριθμό 70% γυναικών και 30% ανδρών, μην πω μόνο οι γυναίκες σύμφωνα παράλογους, αλλά είναι για όλο τον κόσμο. Γι' αυτό θα έχω πολλούς δυνατούς κανόνες, οι οποίοι πρέπει να τηρούνται από όλους. Θα έχω τον ίδιο αριθμό γυναικών και τον ίδιο αριθμό ανδρών, να αφήσω ένα θετικό στίγμα, ένα ωραίο υπερθέαμα, με το καλύτερο μουσικό playlist που υπάρχει στο σύμπαν, να είμαστε ειλικρινείς, και με ένα τέλειο αρχιτεκτονικό σχεδιασμό με 170 μέτρα μπαρ, με λίγα λόγια. Έχοντας δημιουργήσει το καλύτερο δισκοτέκ σε παγκόσμια κλίμακα, και αυτή η δισκοτέκ δεν μπορεί να δοθεί σε φρασάζινγκ σε οποιοδήποτε πρόσωπο παγκοσμίως και να επικαρπείται μια καλλιτεχνικότητα που έχετε από το άπειρο από οποιοδήποτε άλλο πρόσωπο. Άρα θα δημιουργήσουμε 4-5 παγκοσμίως, ίσως κάποιους αδελφούς, κάποια βιολογικά παιδιά, με λίγα λόγια, δικά μου, και οποιοδήποτε θέλει να διασκεδάσει σε αυτό το πλαίσιο μουσικό, σε αυτή την τελειότητα, αν είναι Γάλλος, τη Γαλλία, αν είναι το Λονδίνο, θα πάρει το αεροπλάνο, να έρθει Λάρισα, να δει το Γορφέμον Σάβα Ζάγκροπολ και να διασκεδάσει και να χορέψει, με λίγα λόγια. Θα ήθελα να πω ότι μια ζωή, δυστυχώς, πολεμώ τα εγκλήματα, και από το οποίο έχω βγει ζωντανός. Η επιβίωσή μου παίζεται κάθε μέρα κορώνα γράμματα στο πλαίσιο των εκατομμυρίων εγκλημάτων τα οποία συμβαίνουν εναντίον μου, και ένας λόγος που επιβίωσα είναι ο Θεός κάτω από οποιαδήποτε έννοια. Έχω πει αυτά που λέω περί θεότητας δεν έχουν καμία μεγάλη σημασία, με την έννοια της κάτι του έξω της λογικής ή έξω της υπερφυσικής.
είναι αλήθεια και είναι χρήσιμα στο κοινωνικό παγκόσμιο σύνολο για το κοινό καλό της ανθρωπότητας, για να μπορεί να απολαμβάνει των υπηρούσιο καρπών, εφόσον στον σημερινό παγκόσμιο τραγέλαφο τα παγκόσμια κρατικά συστήματα, με λίγα λόγια, πολεμάν εμού του Θεού, εφόσον τα χρήματα και οι νόμιμες κληρονομιές που δικαιούμαι στο εξωτερικό από την Αμερική τα επικραπείται το αμερικάνικο και το ελληνικό κράτος εις βάρος εμού, απομειώνοντας κάθε χρόνο 5 δις ευρώ το παγκόσμιο χρέος, το ελληνικό χρέος, και εφόσον είναι όλα νόμιμα και τα κληρονομιές εγώ, τα χάνει το ελληνικό κράτος. Μέσα αυτόν τον τραγέλαφο, εκοφούντον και δηλώνοντας ότι είμαι παράλληλα και γνήσιος Θεός κάτω από οποιαδήποτε έννοια, αν πρέπει να είσαι Θεός για να κληρονομήσεις κάτι τόσο απλό στη ζωή, με λίγα λόγια, ζούμε στον πλανήτη των πυθίκων, αν υποθέσουμε ότι οι κακοί άνθρωποι είναι η πλειοψηφία στον πλανήτη αυτό, με λίγα. Αν οι καλοί άνθρωποι είναι η πλειοψηφία, που έτσι πρέπει να οδεύσουν οι καταστάσεις, αν είναι η πλειοψηφία, τότε ζούμε σε ένα πλανήτη στο απόλυτο ενδιάμεσο, που πρέπει εγώ να αποδείξω με λίγα λόγια ότι είμαι με λίγα λόγια υπεράνω άνθρωπος, ή να αναγκαστούν τα κρατικά συστήματα, να αποδώσουν τα του Καίσαρα. Έχω πει και δαυνοί ακολουθούν την κοινωνιολογία μου, έχει αποδειχθεί πάνω από 20 φορές σε μέρα σε λέξεις κλειδιά, με λίγα λόγια, από το πόντο στη βιντεοκάμερα, και έχω πει ότι αν ήθελα να γίνω γρήγορα εκατομμυρίουχος, θα πήγαινα στην Αμερική και κατασχήνωνα κάτω από τις εταιρείες και εντός τριμήνου είτε θα κληρονομούσα τα της δικαιότητας, είτε θα απεσβενόταν η υποψία αν είναι έτσι είτε δεν είναι έτσι. Εγώ επιμένω να κάνω την δισκοτέκ, να κάνω εγκαίνα, μην λείπω μόνο 5.000 δόλαρα για να κάνω εγκαίνα την δισκοτέκ, με λίγα λόγια, και ό,τι λέω, το λέω για να είμαι χρήσιμος στο γίγναστα, με λίγα λόγια, της ζωής. Αν ήθελα πραγματικά να γίνω εκατομμυρίουχος, πραγματικά θα πήγαινα στο εξωτερικό και θα έλαμπε η αλήθεια ή θα έβγαινε αυτή, με λίγα λόγια, η υποψία. Άρα αυτό που με νοιάζει πραγματικά, να αφήσω ένα κοινωνικό έργο στον κόσμο της Λάρισσας, στη γη του Ολύμπου, γενικά σε αυτή την πραγματικότητα, να αφήσω ένα έργο, με λίγα λόγια, τέχνης, για να διασκεδάζουμε και να χορεύουμε όλοι, να απολαμβάνουμε όλοι το ωραίο και τα λοιπά. Πρέπει όταν η ζωή που ζούμε είναι τόσο εύκολη, τουλάχιστον να χορεύουμε και να διασκεδάζουμε. Να πει η μουσική και η διασκέδαση σβήνει το κακό και το ξέρει το καλό. Μέσα αυτά τα φαινόμενα της πολιτικής και της μπαχαλοποίησης των πολιτικών, των παγκόσμιων πολιτικών, που και ο Τζον Λένον τους έλεγε όλους μαζί, και όλοι ψεύτες, όλοι ψεύτες και όλοι ψεύτες.